Καλησπέρα φίλοι μου, είμαι η Πηγή Λιβαδίτη και εκπέμπω από το κουζινο εργαστήρι. Λοιπόν, σήμερα θα σας δείξω πώς να φτιάξετε αυτή την υπέροχη τύπου Φαμπερζέ κολοκύθα. Έχουμε και αυτή την υπέροχη βάση. Είναι κολοκύθα ρητίνης, όπως και η βάση είναι ρητίνης. Είναι της εταιρείας Decostar, οπότε θα τα βρείτε σε συνεργαζόμενα καταστήματα. Κοιτάξτε τι όμορφη. Δεν ξέρω αν φαίνονται οι λάμψεις στην κάμερα, πάντως είναι ονειρική. Λοιπόν, πάμε βήμα-βήμα να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε. Είναι απλή διαδικασία, λίγο υπομονή όσον αφορά τα στρασάκια, είναι λίγο κέντημα τι θέλει, αλλά έτσι είναι. Φανταστείτε την σε λευκό με χρυσό, θα είναι όνειρο. Γι' αυτό όποια από σας αποφασίσει να την κάνει, θα παρακαλούσα να την κάνει λευκή με χρυσό, δηλαδή θεωρώ ότι θα δείξει απίστευτα. Εάν σας αρέσει το βιντεάκι, ξέρετε τι να κάνετε. Like, εγγραφή, κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις και αυτά. Να με αγαπάτε, όπως σας αγαπώ. Φιλιά. Πάμε βήμα-βήμα να δούμε πώς θα τη φτιάξουμε. Θα έρθω τώρα να φτιάξω gold sign, γιατί θέλω να βάψω χρυσή την κολοκύθα μου. Βάζω gold sign, βάζω top coat, ανακατεύω καλά. Παίρνω ένα πολύ δυνατό χρυσό αντικέ. Θα έρθω τώρα και in a lax θα περάσω κρακελέ ενός συστατικού. Θα πάρω ένα πινελάκι που να έχει μαλακή συνθετική τρίχα. Και με μία φορά, δηλαδή θα περάσω, μάλλον θα το περάσω έτσι,
Λοιπόν, έχω πάρει το μαύρο μου το χρώμα και θα έρθω να αλλάξω εδώ που πέρασα το κρακελέ μου, το κρακελέ του ενός συστατικού, να περάσω μαύρο χρώμα. Μην νοιάζει αν λερώσω λίγο, γιατί θα σβήσω μετά. Με νοιάζει να μην περνάω πολλές φορές πάνω από το χρώμα μου. Αυτό είναι λοιπόν, έσκασε το κρακελέ μου, όπως βλέπετε, και διόρθωσα με χρυσό εκεί που είχα βρωμίσει, κάνοντας το κρακελέ. Και τώρα έρχομαι με το πινέλο μου, πλαγιαστά, να κάνω μόνο τα ανάγλυφα. Προσπαθώ να μην λερώσω καθόλου το μέσα, να είναι μόνο ό,τι προεξέχει. Ήδη έχει δείξει πολύ όμορφη. Ήρθα, τόνισε και το φύλλο μου και τώρα θα κάνω όλο το ποτσαδάκι χρυσό. Θα έρθω να σφαγίσω το κρακελέ μου με βερνίκι νερού. Θα χρησιμοποιήσω top coat σατινέ. Θα βάλω μόνο στο κρακελέ μου. Λοιπόν, είμαστε σε αυτό το στάδιο. Θα μπορούσε να μείνει και έτσι βέβαια, αλλά είπα ότι εγώ θέλω να την κάνω υπέρλαμπρη. Οπότε, θα
θα πάρω κόλλα για φύλλα χρυσού και θα έρθω με ένα λεπτό πινελάκι ας χρησιμοποιήσω αυτό. Με ένα λεπτό πινελάκι θα βάλω λίγη κόλλα εδώ. Και θα έρθω να βάλω την κόλλα μου εδώ μέσα. Θα έρθω να κάνω και το φύλλο μου. Με προσοχή, μόνο όπου έχει μαύρο. Λοιπόν, όπως βλέπετε η κόλλα έχει τραβήξει και θα έρθω τώρα, έχω πάρει καλής ποιότητας χρυσόσκονη για να είναι λεπτόκοκκι και θα έρθω να ρίξω, έχω στρώσει από κάτω μία καθαρή λαδόκολλα όπως βλέπετε για να μπορέσω να ξαναμαζέψω τη χρυσόσκονη μου. Μάλλον είναι καλύτερα να το κάνω έτσι. Θα έρθω να την τεινάξω μετά, οπότε θα θέλω που κάτσει τώρα. Thank you.
έρθω να περάσω το ποτσάνι μου. Αφού έχει πάλι γίνει διάφανο, θα έρθω, θα τη γυρίσω ανάποδα γιατί δεν θέλω να μου πάει αυτό το χρώμα χρυσόσκονη μέσα στο μαύρο και θα έρθω να κάνω χρυσό το κοτσανάκι μου. Με προσοχή. Θα μπορούσα και πάλι να σταματήσω εδώ, αλλά εγώ δεν σταματάω, θα συνεχίσω, θα πάρω μία τρεσούλα με στρασάκια, θα τη βρείτε σε καταστήματα με κοσμήματα. Και θα έρθω να προσθέσω τα στρασάκια μου περιμετρικά. Λοιπόν, η κολοκύθα μου είναι έτοιμη και επειδή τη θέλω να είναι πολύ ιδιαίτερη, θα φτιάξω και αυτή τη βάση από ρητίνη, πάλι της Decostar, όπου τι θα κάνω, θα βάψω μαύρο και από πάνω θα περάσω το χρυσό μου. Έτσι, λοιπόν, και θα το δείτε στο τελικό αποτέλεσμα.
φτιάξει το gold sign μου λοιπόν πάλι και θα έρθω τώρα να περάσω με gold sign βάσιμο. Το θέλω να γίνει πολύ χρυσό, αλλά θα το πάω σταδιακά όμως. Λοιπόν, η κολοκύθα μας τελείωσε, η βάση μας επίσης τελείωσε, όπως βλέπετε δείχνει σαν μεταλλική. Θα την βάλω εδώ να τη δείτε. Δεν τη βλέπετε. Εκεί. Βήμα-βήμα λοιπόν το βίντεο σας έδειξα πώς ακριβώς να το κάνετε. Είναι σούπερ λαμπερή κολοκύθα, σούπερ χριστουγεννιάτικη κολοκύθα, θυμίζει λίγο κολοκύθα στα χτωπούτας. Αυτά, εύχομαι να σας άρεσε το βιντεάκι, να το απολαύσατε. Εάν σας άρεσε κάντε like, subscribe, κουδουνάκι να σας έρχονται ειδοποιήσεις και τι να πω, να προσέχετε τον εαυτό σας. Και αν είσαστε σε αδιέξοδο, η δημιουργία είναι διέξοδος. Πιστεύω. Σας ευχαριστώ πολύ. Γεια.